Μάθημα 1. Εκστρατεία καλωσορίσματος. Η καμπάνια που αναφέρατε ακούγεται ενδιαφέρουσα. Καλωσορίζει όλους στα σπίτια και τις γειτονιές σας. Ναι. Είναι μια εξαιρετική πρωτοβουλία για την ενίσχυση του πνεύματος της κοινότητας. Απολύτως. Η οικοδόμηση συνδέσεων μπορεί να ενισχύσει τις γειτονιές. Νομίζω ότι ενθαρρύνει τους ανθρώπους να ασχοληθούν μεταξύ τους. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό να δημιουργείς την αίσθηση του ανήκειν. Και βοηθά να σπάσουν τα εμπόδια μεταξύ διαφορετικών ομάδων. Ακριβώς. Όλοι αξίζουν να νιώθουν ευπρόσδεκτοι και εκτιμημένοι. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να προωθήσετε τη συμπερίληψη. Ας βρούμε τρόπους να υποστηρίξουμε πρωτοβουλίες όπως αυτή στη δική μας κοινότητα. Μάθημα 2. Εξερευνώντας τα βραχώδη όρη. Μερικά από τα πιο γνωστά ορεινά τοπία στη γη είναι συγκεντρωμένα στα καναδικά βραχώδη όρη. Απολύτως. Η θέα εκεί κόβει την ανάσα. Έχω ακούσει μονοπάτια πεζοπορίας να προσφέρουν απίστευτες πανοραμικές εικόνες. Ναι. Είναι ένας παράδεισος για πεζοπόρους με τόσες πολλές επιλογές για εξερεύνηση. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο μαγευτικές φαίνονται οι κορυφές αυτοπροσώπως. Οριστικά. Η άγρια ζωή και η φύση εκεί είναι επίσης εκπληκτικές. Θα ήθελα πολύ να δω τις τυρκουάζ λίμνες και τα πανύψηλα βουνά από κοντά. Κι εγώ. Είναι ένας προορισμός που πραγματικά αιχμαλωτίζει την ομορφιά της φύσης. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για να το ζήσουμε μαζί. Μάθημα 3. Περιβαλλοντική υπευθυνότητα. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε πως η ρύπανση έχει επηρεάσει το έδαφος, τα ποτάμια και τα δάση μας. Απολύτως. Είναι ανησυχητικό να δούμε τις επιπτώσεις στο περιβάλλον. Ναι, αυτοί οι φυσικοί πόροι μας κληροδοτήθηκαν από τους προγόνους μας. Και είναι ευθύνη μας να τα προστατεύσουμε για τις μελλοντικές γενιές. Ακριβώς. Θα πρέπει να υποστηρίξουμε βιώσιμες πρακτικές για να αντιστρέψουμε τη ζημιά. Ναι. Κάθε μικρή ενέργεια μπορεί να συμβάλλει σε μια μεγαλύτερη αλλαγή. Είναι σημαντικό να αυξηθεί η ευαισθητοποίηση σχετικά με αυτά τα ζητήματα. Οριστικά. Η εκπαίδευση διαδραματίζει κρίσιμο ρόλο στην προώθηση της περιβαλλοντικής διαχείρισης. Ας βρούμε τρόπους να εμπλακούμε σε τοπικές προσπάθειες διατήρησης. Μάθημα 4. Εθιμοτυπία τηλεφώνου. Έχετε ακούσει για τη νέα πολιτική ενδυματολογικού κώδικα στη δουλειά? Όχι. Ποια είναι η αλλαγή? Εφαρμόζουν έναν πιο χαλαρό κώδικα ενδυμασίας για να προωθήσουν την άνεση. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Νομίζω ότι μπορεί να τονώσει το ηθικό. Ναι. Οι άνθρωποι συχνά αποδίδουν καλύτερα όταν αισθάνονται άνετα. Απολύτως. Αλλά αναρωτιέμαι πώς ορίζουν το «χαλαρό». Νομίζω ότι επιτρέπουν πιο casual ντύσιμο, όπως τζιν και ωραία πουκάμισα. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι ωραίο να έχουμε λίγη περισσότερη ελευθερία στο πώς ντυνόμαστε. Ναι. Έχει να κάνει με την εξισορρόπηση του επαγγελματισμού με την άνεση. Μάθημα 5. Αλλαγές στη συμπεριφορά. Για τους ανθρώπους που έζησαν όλη αυτή την περίοδο, οι αλλαγές φάνηκαν αρκετά δραματικές. Απολύτως. Ο κόσμος έχει μεταμορφωθεί με πάρα πολλούς τρόπους, ειδικά κοινωνικά. Ναι, και αυτές οι αλλαγές συχνά επηρεάζουν τις συμπεριφορές και τις τάσεις των ανθρώπων.
Το βρίσκω συναρπαστικό πως τα ιστορικά γεγονότα διαμορφώνουν την καθημερινότητά μας. Ακριβώς. Οι άνθρωποι προσαρμόζονται στο περιβάλλον τους, δημιουργώντας νέους κανόνες και παραδόσεις. Ναι, και είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς αντιδρούν διαφορετικές γενιές σε αυτές τις αλλαγές. Δικαίωμα. Κάθε γενιά έχει τις δικές της μοναδικές προκλήσεις και θριάμβους. Νομίζω ότι η κατανόηση αυτών των συμπεριφορών μας βοηθά να συνδεόμαστε καλύτερα με τους άλλους. Οριστικά. Μας θυμίζει την κοινή μας ανθρώπινη εμπειρία. Μάθημα 6. Απόδραση το Σαββατοκύριακο. Ακούγεται τέλειο. Πόσο καιρό θα μείνετε? Μόνο για μια εβδομάδα και μετά πίσω στο σπίτι. Ανυπομονώ να εξερευνήσω. Αυτός είναι ένας καλός χρόνος για να απολαύσετε πραγματικά την εμπειρία. Ναι, θέλω να προσπαθήσω όσο το δυνατόν περισσότερο όσο είμαι εκεί. Τι υπάρχει στη λίστα που πρέπει να δείτε για το ταξίδι? Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ μερικές τοπικές αγορές και ιστορικούς χώρους. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Είναι πάντα διασκεδαστικό να μαθαίνεις για νέους πολιτισμούς. Απολύτως. Θέλω να βυθιστώ στα τοπικά έθιμα. Και μην ξεχάσετε να τραβήξετε πολλές φωτογραφίες για να θυμάστε τις στιγμές. Μάθημα 7. Αλλαγές υγιεινής διατροφής. Αυτό είναι υπέροχο. Τι αλλαγές έχετε κάνει στη διατροφή σας? Λοιπόν, άρχισα να ενσωματώνω περισσότερα φρούτα και λαχανικά στα γεύματά μου. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Τα φρέσκα προϊόντα είναι τόσο σημαντικά για την υγεία. Ναι. Νιώθω πιο ενεργητικός και τα γεύματά μου είναι πιο πολύχρωμα τώρα. Μου αρέσει αυτό. Η υγιεινή διατροφή μπορεί να είναι τόσο ευχάριστη όσο και ωφέλιμη. Ακριβώς. Προσπαθώ επίσης να μειώσω όσο το δυνατόν περισσότερο τα επεξεργασμένα τρόφιμα. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Τα ολόκληρα τρόφιμα παρέχουν καλύτερη διατροφή. Ναι. Είναι εκπληκτικό πόσο μικρές αλλαγές μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Συμφωνώ. Ας μοιραστούμε μερικές υγιεινές συνταγές την επόμενη φορά που θα μαγειρέψουμε μαζί. Μάθημα 8. Διατηρήστε κίνητρα. Θεωρώ ότι το να έχω έναν φίλο προπόνησης με βοηθά να έχω κίνητρο να πηγαίνω κάθε μέρα. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Κάνει τις προπονήσεις πιο ευχάριστες, έτσι δεν είναι? Ναι. Κρατάμε ο ένας τον άλλον υπεύθυνο, κάτι που είναι πραγματικά χρήσιμο. Απολύτως. Είναι ωραίο να έχεις κάποιον να μοιραστείς το ταξίδι μαζί του. Επιπλέον, μπορείτε να πιέσετε ο ένας τον άλλον για να δοκιμάσετε νέες ασκήσεις. Ακριβώς. Διατηρεί τα πράγματα φρέσκα και συναρπαστικά στη ρουτίνα. Νομίζω ότι βοηθά επίσης να γιορτάζουμε την πρόοδο του άλλου. Ναι. Μια μικρή ενθάρρυνση πηγαίνει πολύ στη φυσική κατάσταση. Ας βρούμε χρόνο να γυμναζόμαστε μαζί και να δίνουμε κίνητρο ο ένας τον άλλον. Μάθημα 9. Σχέδια εκδρομών Σαββατοκύριακου. Νομίζω ότι ένα ταξίδι το Σαββατοκύριακο θα ήταν ιδανικό. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Πότε θέλεις να φύγεις? Μπορούμε να φύγουμε νωρίς το Σάββατο και να επιστρέψουμε την Κυριακή. Τέλειος. Αυτό μας δίνει μια ολόκληρη μέρα για εξερεύνηση. Ναι. Μπορούμε να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας μακριά. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο προορισμό στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν να πάω στα βουνά για πεζοπορία.
Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Μου αρέσει να βρίσκομαι στη φύση. Κι εγώ. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε τις λεπτομέρειες για το ταξίδι μας. Μάθημα 10. Διαθεσιμότητα δωματίου. Ναι, έχουμε ένα δωμάτιο για εσάς. Φανταστικός. Ανυπομονούμε για τη διαμονή μας. Μεγάλος. Έχετε συγκεκριμένες προτιμήσεις για το δωμάτιό σας? Θα μου άρεσε ένα δωμάτιο με ωραία θέα, αν είναι δυνατόν. Απολύτως. Έχουμε πολλές επιλογές με όμορφα τοπία. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ανυπομονώ να χαλαρώσω και να απολαύσω τα αξιοθέατα. Υπάρχει κάτι άλλο που θα θέλατε να ζητήσετε κατά τη διάρκεια της διαμονής σας? Ίσως κάποιες συστάσεις για τοπικά αξιοθέατα. Φυσικά. Θα σας δώσω μια λίστα με μέρη που πρέπει να δείτε. Μάθημα 11. Η Ρωσική Επανάσταση. Ο 20ος αιώνας έφερε πολλές αλλαγές στη Ρωσία, ειδικά κατά τη διάρκεια της Επανάστασης. Ναι. Ήταν μια τόσο ταραχώδης εποχή, με τόσα πολλά να διακυβεύονται για όλους τους εμπλεκόμενους. Απολύτως. Η πτώση της μοναρχίας άλλαξε το ρου της ιστορίας. Και μορφές όπως η Αναστασία έγιναν σύμβολα αυτής της αλλαγής. Ναι. Η ιστορία της είναι τραγική και συναρπαστική. Αναρωτιέμαι πόσο διαφορετικά θα ήταν τα πράγματα αν δεν είχε συμβεί η Επανάσταση. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτόμαστε την εναλλακτική ιστορία. Οριστικά. Ο αντίκτυπος στον πολιτισμό και την κοινωνία ήταν βαθύς. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο γρήγορα μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα στον κόσμο. Μάθημα 12. Ταξιδιωτικές ιστορίες. Πρόσφατα, πήγα ένα ταξίδι στον Παλί τον περασμένο μήνα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας μέρος του ταξιδιού? Μου άρεσε να εξερευνώ τις παραλίες. Ήταν απολύτως εκπληκτική. Έχω ακούσει τα ηλιοβασιλέματα εκεί που κόβουν την ανάσα. Ναι, πραγματικά είναι. Καθένας ένιωθε σαν ζωγραφιά στον ουρανό. Δοκίμασες κάποιο τοπικό φαγητό όσο ήσουν εκεί? Αλφα, σίγουρα. Οι γεύσεις ήταν απίστευτες, ειδικά τα φρέσκα θαλασσινά. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Το Μπαλί έχει μια τόσο πλούσια γαστρονομική σκηνή. Πραγματικά κάνει. Ανυπομονώ να επιστρέψω και να εξερευνήσω περισσότερα. Μάθημα 13. Το πάθος του πιάνου. Σε άκουσα να παίζεις πιάνο. Αυτό είναι φοβερό. Ναι. Μου αρέσει να παίζω μουσική. Παίζετε σε κάποιο συγκρότημα? Όχι αυτή τη στιγμή, αλλά πάντα ήθελα να συμμετάσχω σε ένα. Αυτό θα ήταν συναρπαστικό. Το παιχνίδι με τους άλλους φέρνει μια διαφορετική ενέργεια. Πραγματικά κάνει. Νομίζω ότι η συνεργασία μπορεί να εμπνεύσει δημιουργικότητα. Απολύτως. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε νέα άτομα που μοιράζονται το πάθος σας. Ναι. Θα ήθελα πολύ να βρω μια τοπική ομάδα για να κολλήσω. Πρέπει οπωσδήποτε να το εξετάσετε. Θα μπορούσε να οδηγήσει σε μερικές εκπληκτικές ευκαιρίες. Θα το κάνω. Η μουσική είναι ένας υπέροχος τρόπος για να συνδεθείτε με τους άλλους. Μάθημα 14. Προσωπικές ιστορίες. Είναι μια ιστορία που δεν διάβασα σε βιβλίο ούτε έμαθα σε μια τάξη.
Αυτό ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Τι είναι η ιστορία? Το είδα και το έζησα, όπως πολλοί από εσάς. Αυτό το κάνει πολύ πιο εντυπωσιακό. Οι προσωπικές εμπειρίες έχουν πάντα απήχηση. Ναι. Διαμορφώνουν την κατανόησή μας για τον κόσμο με μοναδικό τρόπο. Συμφωνώ. Η κοινή χρήση αυτών των ιστοριών μπορεί να εμπνεύσει άλλους να αναλογιστούν τα δικά τους ταξίδια. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να μοιραζόμαστε και τους αγώνες και τους θριάμβους. Ναι. Αυτές οι αφηγήσεις μας βοηθούν να συνδεθούμε σε ένα βαθύτερο επίπεδο. Θα ήθελα να ακούσω περισσότερα για τις εμπειρίες σας. Μάθημα 15. Πάθος φωτογραφίας. Η κάμερα μπορεί ακόμα να τραβήξει όμορφες φωτογραφίες, ακόμη και με παλαιότερα μοντέλα. Αυτό είναι αλήθεια. Όλα έχουν να κάνουν με την ικανότητα του φωτογράφου. Ναι. Ένα καλό μάτι μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στη φωτογραφία. Λατρεύω το πως μερικοί άνθρωποι μπορούν να αποτυπώσουν συναισθήματα μέσα από τους φακούς τους. Ακριβώς. Είναι σαν να λες μια ιστορία χωρίς λόγια. Ναι. Τι είδους φωτογραφία σας αρέσει? Με ελκύει ιδιαίτερα η φωτογραφία τοπίων. Αυτό είναι υπέροχο. Η φύση έχει τόση ομορφιά να προσφέρει. Συμφωνώ. Ας σχεδιάσουμε μια βόλτα μαζί κάποια στιγμή. Μάθημα 16. Θέα στα δωμάτια. Η θέα και τα ευρύχωρα δωμάτια ακούγονται καταπληκτικά. Ναι. Μου αρέσει να μένω κάπου που είναι ανοιχτό και φιλόξενο. Πήρατε οριστική απόφαση για το που θα μείνετε? Γέρνω προς ένα μέρος που έχει και υπέροχη θέα και άνεση. Αυτό ακούγεται τέλειο. Η σωστή ατμόσφαιρα μπορεί να κάνει τη διαφορά. Απολύτως. Ενισχύει την όλη εμπειρία του ταξιδιού. Ναι, και είναι ωραίο να έχετε έναν άνετο χώρο για να επιστρέψετε μετά από μια μέρα εξερεύνησης. Ανυπομονώ να καθίσω στο μπαλκόνι και να απολαύσω το τοπίο. Και εγώ. Ας οριστικοποιήσουμε τα σχέδια μας σύντομα. Μάθημα 17. Ξεκινώντας από αύριο. Από αύριο, μπορούμε να ξεκινήσουμε τη νέα μας ρουτίνα. Εντάξει, φαίνεται εφικτό. Πρέπει να επικεντρωθούμε σε συγκεκριμένους στόχους. Ναι. Νομίζω ότι θα βοηθούσε να θέσουμε σαφείς στόχους για εμάς. Συμφωνώ. Μας κρατά κίνητρα και σε καλό δρόμο. Τι θα λέγατε να ξεκινήσουμε με την άσκηση και την υγιεινή διατροφή? Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μια ισορροπημένη προσέγγιση είναι σημαντική. Ναι. Μπορούμε να στηρίξουμε ο ένας τον άλλον στην πορεία. Απολύτως. Το να έχετε έναν φίλο σας διευκολύνει να παραμείνετε αφοσιωμένοι. Ας ελέγχουμε τακτικά για να λογοδοτούμε ο ένας τον άλλον. Μάθημα 18. Στρατηγική decluttering. Καλή επιλογή. Ας βγάλουμε τα πάντα και ας ταξινομήσουμε τα αντικείμενα ώστε να κρατήσουμε, να δωρήσουμε ή να απορρίψουμε στίβες. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Θα μας βοηθήσει να δούμε τι πραγματικά χρειαζόμαστε. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πόσα πράγματα μαζεύουμε με την πάροδο του χρόνου. Ναι. Μερικές φορές κρατάμε πράγματα που δεν μας εξυπηρετούν πλέον. Δικαίωμα.
Αυτή η διαδικασία θα είναι αναζωογονητική και απελευθερωτική. Ανυπομονώ να δω πόσο χώρο θα δημιουργήσουμε. Θα αισθανόμαστε πολύ πιο ελαφρύ μόλις τελειώσουμε. Ναι. Επιπλέον, η δωρεά αντικειμένων μπορεί να βοηθήσει άλλους, κάτι που είναι ικανοποιητικό. Απολύτως. Ας ξεκινήσουμε. Είμαι έτοιμος να ξεφορτωθώ. Μάθημα 19. Σχεδιασμός δραστηριοτήτων. Σκεφτόμουν το πρόγραμμά μας. Μπορούσαμε να κάνουμε μια δραστηριότητα το πρωί και μια άλλη αργά το απόγευμα. Αυτό ακούγεται σαν καλή ιδέα. Μας δίνει χρόνο να χαλαρώσουμε ενδιάμεσα. Ναι. Ας κλείσουμε εισιτήρια για την απογευματινή εκδήλωση. Μεγάλος. Τι είχες στο μυαλό σου για το πρωί? Ίσως μπορούμε να επισκεφτούμε ένα τοπικό μουσείο ή να πάμε για μια πεζοπορία. Λατρεύω αυτές τις επιλογές. Και τα δύο είναι ιδανικά για να ξεκινήσετε τη μέρα. Ακριβώς. Ας αποφασίσουμε σύντομα για να κάνουμε τις απαραίτητες ρυθμίσεις. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος που εξερευνώ τα πάντα. Και εγώ. Θα είναι μια καταπληκτική μέρα. Μάθημα 20. Αλλαγές στη συμπεριφορά. Για τους ανθρώπους που έζησαν όλη αυτή την περίοδο, οι αλλαγές φάνηκαν αρκετά σημαντικές. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό πως οι κοινωνικές αλλαγές μπορούν να επηρεάσουν τη συμπεριφορά. Ναι, ο τρόπος που οι άνθρωποι αλληλεπιδρούν μεταξύ τους έχει εξελιχθεί πολύ. Συμφωνώ. Η τεχνολογία, για παράδειγμα, έχει μεταμορφώσει τα στυλ επικοινωνίας. Ακριβώς. Οι άνθρωποι είναι πιο συνδεδεμένοι, αλλά μερικές φορές νιώθουν απομονωμένοι. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι ενδιαφέρον πώς διαδραματίζονται αυτές οι δυναμικές στην καθημερινή ζωή. Ναι, και η κατανόηση αυτών των αλλαγών μπορεί να μας βοηθήσει να πλοηγηθούμε καλύτερα στις σχέσεις. Οριστικά. Το παν είναι να προσαρμοστούμε στον κόσμο γύρω μας. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να σκεφτούμε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τις αλληλεπιδράσεις μας. Μάθημα 21. Βασικά στοιχεία συσκευασίας. Μην ξεχάσετε να πακετάρετε μπότες πεζοπορίας, αντιλιακό, εντομοαποθητικό και kit πρώτων βοηθειών. Καλή κλίση. Αυτά τα είδη είναι απαραίτητα για μια επιτυχημένη πεζοπορία. Ναι. Τα σωστά υποδήματα μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στο μονοπάτι. Απολύτως. Η άνεση είναι το κλειδί όταν είστε έξω για ώρες. Και το αντιλιακό είναι απαραίτητο για την προστασία από τα ηλιακά εγκάβματα. Οριστικά. Το έμαθα με τον δύσκολο τρόπο στην τελευταία μου πεζοπορία. Το εντομοαποθητικό είναι εξίσου σημαντικό για να κρατήσει μακριά τα σφάλματα. Ναι. Δεν αντέχω όταν τα κουνούπια καταστρέφουν μια όμορφη μέρα. Και ένα kit πρώτων βοηθειών διασφαλίζει ότι είμαστε προετοιμασμένοι για τυχόν μικροτραυματισμούς. Μάθημα 22. Στρατηγική μαγειρικής. Αυτό είναι ένα καλό σχέδιο. Θα ξεκινήσω σοτάροντας τα κρεμμύδια και το σκόρδο. Τέλειος. Αυτά τα αρώματα θα γεμίσουν την κουζίνα με ένα τόσο ζεστό άρωμα. Ναι, και μετά θα προσθέσω τις ντομάτες για να σιγοβράσουν. Ακούγεται νόστιμο. Είναι εκπληκτικό πόσο απλά συστατικά μπορούν να δημιουργήσουν μαγεία. Ακριβώς. Τι άλλο πιστεύετε ότι πρέπει να συμπεριλάβουμε στο πιάτο? Ίσως μερικά φρέσκα βότανα για επιπλέον γεύση. Φοβερή ιδέα. Ο φρέσκος βασιλικός ή η ρίγανη θα ανέβαζαν το πιάτο.
Απολύτως. Ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε προετοιμάσει τα πάντα πριν ξεκινήσουμε. Ανυπομονώ να απολαύσουμε αυτό το γεύμα μαζί. Μάθημα 23. Σχέδια Σαββατοκύριακου. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Πόσο καιρό θα μείνετε στο ταξίδι σας? Μόνο για μια εβδομάδα και μετά πίσω στο σπίτι. Είμαι ενθουσιασμένος να εξερευνήσω. Μια εβδομάδα είναι ο τέλειος χρόνος για να δείτε πολλά. Ναι, έχω μια λίστα με μέρη που θέλω να επισκεφτώ όσο βρίσκομαι εκεί. Αυτό είναι υπέροχο. Τι βρίσκεται στην κορυφή της λίστας σας? Θέλω πραγματικά να ελέγξω μερικές τοπικές αγορές και να δοκιμάσω το φαγητό του δρόμου. Καταπληκτικός. Το φαγητό του δρόμου είναι συχνά ο καλύτερος τρόπος για να γνωρίσετε ένα μέρος. Ακριβώς. Ανυπομονώ να δοκιμάσω όλες τις διαφορετικές γεύσεις. Ας φροντίσουμε να προγραμματίσουμε καλά το δρομολόγιό μας. Μάθημα 24. Διατροφικές αλλαγές. Αυτό είναι υπέροχο. Τι αλλαγές έχετε κάνει στη διατροφή σας? Λοιπόν, άρχισα να ενσωματώνω περισσότερα ολόκληρα τρόφιμα και λιγότερα επεξεργασμένα. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Η κατανάλωση ολόκληρων τροφών μπορεί πραγματικά να ενισχύσει την υγεία σας. Απολύτως. Νιώθω πιο ενεργητικός από τότε που έκανα αυτές τις αλλαγές. Ναι. Τα φρέσκα φρούτα και λαχανικά κάνουν τη διαφορά. Ξεκίνησα επίσης την προετοιμασία γευμάτων, κάτι που με βοηθά να παραμένω σε καλό δρόμο. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Εξοικονομεί χρόνο κατά τη διάρκεια της εβδομάδας. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ικανοποιητικό να έχετε έτοιμα υγιεινά γεύματα. Θα ήθελα να μάθω περισσότερα για τις ιδέες σας για την προετοιμασία των γευμάτων. Μάθημα 25. Κίνητρο φυσικής κατάστασης. Για να παραμείνω με κίνητρο, βρίσκω ότι ένας φίλος προπόνησης βοηθάει πραγματικά. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Κάνει τις προπονήσεις πολύ πιο ευχάριστες. Ακριβώς. Κρατάμε ο ένας τον άλλον υπεύθυνο, κάτι που είναι τόσο σημαντικό. Συμφωνώ. Είναι ωραίο να έχεις κάποιον να σε οθεί να εμφανιστείς. Ναι, και μπορεί να οδηγήσει στην αποκοινού δοκιμή νέων ασκήσεων. Απολύτως. Διατηρεί τα πράγματα φρέσκα και διασκεδαστικά. Επιπλέον, το να γιορτάζουμε ο ένας την πρόοδο του άλλου είναι ενθαρρυντικό. Ναι. Ένα μικρό κίνητρο μπορεί να βοηθήσει πολύ στη φυσική κατάσταση. Ας βρούμε λίγο χρόνο να γυμναζόμαστε μαζί. Μάθημα 26. Ιδέες για ταξίδι για το Σαββατοκύριακο. Νομίζω ότι ένα ταξίδι το Σαββατοκύριακο θα ήταν ιδανικό για εμάς. Αυτό ακούγεται τέλειο. Πότε θέλεις να φύγεις? Μπορούμε να φύγουμε νωρίς το Σάββατο και να επιστρέψουμε την Κυριακή. Αυτό μας δίνει άφθονο χρόνο για εξερεύνηση. Ακριβώς. Έχετε κάποιο προορισμό στο μυαλό σας? Τι θα λέγατε για τα βουνά? Θα ήθελα πολύ να πάω για πεζοπορία. Μεγάλη επιλογή. Το τοπίο θα ήταν εκπληκτικό. Ναι. Ας μαζέψουμε τον εξοπλισμό μας και ας κάνουμε μερικά σχέδια. Είμαι ενθουσιασμένος. Αυτή θα είναι μια υπέροχη απόδραση. Μάθημα 27. Υλικά ζυμαρικών. Χρειαζόμαστε κάποια επιπλέον υλικά για να ολοκληρώσουμε το γεύμα. Δικαίωμα. Νομίζω ότι πρέπει να φτιάξουμε ένα πιάτο ζυμαρικών. Καλό ακούγεται. Τι είδους σάλτσα να χρησιμοποιήσουμε?
Λατρεύω μια κλασική μαρινάρα. Είναι πάντα επιτυχία. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Ο φρέσκος βασιλικός θα τον ενισχύσει πραγματικά. Ναι. Και θα πρέπει να προσθέσουμε λίγο σκόρδο για επιπλέον γεύση. Τέλειος. Ας συγκεντρώσουμε όλα όσα χρειαζόμαστε για να το πραγματοποιήσουμε. Ανυπομονώ να δημιουργήσουμε κάτι νόστιμο μαζί. Κι εγώ. Το μαγείρεμα με φρέσκα υλικά είναι ό,τι καλύτερο. Μάθημα 28. The London Eye. Μία βόλτα στο London Eye προσφέρει εκπληκτική θέα στον ορίζοντα της πόλης. Απολύτως. Είναι κάτι που πρέπει να κάνετε όταν επισκέπτεστε το Λονδίνο. Ναι. Η πανοραμική θέα κόβει την ανάσα, ειδικά το ηλιοβασίλεμα. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο όμορφο πρέπει να φαίνεται από εκεί ψηλά. Ακριβώς. Το να βλέπεις τον Τάμεση και όλα τα ορόσημα είναι απίστευτο. Θα ήθελα να βγάλω πολλές φωτογραφίες από εκεί ψηλά. Ναι. Είναι ένα τέλειο μέρος για αξέχαστες φωτογραφίες. Ας φροντίσουμε να το συμπεριλάβουμε στο δρομολόγιό μας. Οριστικά. Θα είναι το αποκορύφωμα του ταξιδιού μας. Μάθημα 29. Σπιτική πίτσα. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι μαγειρεύεις σήμερα? Φτιάχνω σπιτική πίτσα από την αρχή. Πραγματικά, αυτό είναι φοβερό. Τι γαρνιτούρες σκοπεύετε να χρησιμοποιήσετε? Σκέφτομαι μια κλασική μαργαρίτα με φρέσκο βασιλικό και μοτσαρέλα. Ακούγεται νόστιμο. Τα φρέσκα υλικά κάνουν τη διαφορά. Ναι. Λατρεύω πόσο προσαρμόσιμη μπορεί να είναι η πίτσα. Απολύτως. Θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε ακόμη και μισές πίτσες για ποικιλία. Φοβερή ιδέα. Ας ετοιμάσουμε μαζί μερικές διασκεδαστικές επικαλύψεις. Ανυπομονώ. Το μαγείρεμα μαζί είναι πάντα απολαυστικό. Μάθημα 30. Προεδρικές επιδιώξεις. Είναι ενδιαφέρον πως έγινε γνωστός εκτός του Τέξας. Ναι, αλλά γιατί τότε τόσοι πολλοί άνθρωποι ήθελαν να είναι υποψήφιος πρόεδρος το 2000. Νομίζω ότι ήταν η χαρισματική του προσωπικότητα που τράβηξε κόσμο. Απολύτως. Είχε έναν τρόπο να συνδέεται με ανθρώπους σε προσωπικό επίπεδο. Επιπλέον, το παρελθόν του στην πολιτική σκηνή του Τέξας του έδωσε μια ισχυρή βάση. Ναι. Αυτό ήταν ζωτική σημασίας για την απόκτηση εθνικής προσοχής και υποστήριξης. Πολλοί τον είδαν ως μια φρέσκια εναλλακτική για τους καθιερωμένους πολιτικούς. Ακριβώς. Το μήνυμά του είχε απήχηση σε πολλούς ψηφοφόρους. Είναι συναρπαστικό πως η αντίληψη του κοινού μπορεί να αλλάξει τόσο γρήγορα στην πολιτική. Μάθημα 31. Φύτευση δέντρων. Νομίζω ότι η υποστήριξη οργανώσεων που φυτεύουν δέντρα θα μπορούσε να κάνει τη διαφορά. Απολύτως. Τα δέντρα είναι ζωτική σημασίας για το περιβάλλον και το κλίμα μας. Ναι. Βοηθούν στη μείωση του διοξιδίου του άνθρακα και παρέχουν οξυγόνο. Επιπλέον, δημιουργούν ενδιαιτήματα για την άγρια ζωή, κάτι που είναι τόσο σημαντικό. Ακριβώς. Και η φύτευση δέντρων μπορεί επίσης να ομορφύνει τις κοινότητες. Ναι. Είναι μια απλή πράξη που μπορεί να έχει διαρκή αντίκτυπο. Μάθημα 32. Πρωτοβουλίες για την Ανθρωπότητα. Είναι ενδιαφέρον πως έγινε γνωστός εκτός του Τέξας. Είναι ενδιαφέρον πως έγινε γνωστός εκτός του Τέξας. Τέξας. Είναι μια απλή πράξη που μπορεί να έχει διαρκή αντίκτυπο.
Μου αρέσει το πως τέτοιες πρωτοβουλίες εμπλέκουν τους ανθρώπους στην περιβαλλοντική διαχείριση. Οριστικά. Ενθαρρύνει όλους να συμμετάσχουν στην προστασία του πλανήτη μας. Ας αναζητήσουμε τοπικούς οργανισμούς που μπορούμε να υποστηρίξουμε μαζί. Μάθημα 32. Συνέχεια. Πρέπει να παρακολουθούμε τα πάντα για να διασφαλίσουμε ότι είναι σε καλό δρόμο. Ναι, εξαιρετικό. Δεν μπορούμε να αντέξουμε καθυστερήσεις σε αυτό το έργο. Ακριβώς. Η έγκαιρη επικοινωνία είναι το κλειδί για την ομαλή κίνηση των πραγμάτων. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να κάνετε τσεκ ή με όλους τους εμπλεκόμενους. Ας κάνουμε μια λίστα με όλες τις εργασίες που χρειάζονται την προσοχή μας. Καλό σχέδιο. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να δώσουμε προτεραιότητα σε όμικρον με τόνο τι είναι πιο επίγον. Ναι. Θα φροντίσω να επικοινωνήσω με τους προμηθευτές για ενημερώσεις. Και μπορώ να επικοινωνήσω με την ομάδα για να επιβεβαιώσω την πρόοδό της. Τέλειος. Θα ανασυνταχθούμε στη συνέχεια για να συζητήσουμε τα επόμενα βήματά μας. Μάθημα 33. Πλοήγηση στις αλλαγές. Σε ποιο βαθμό έχετε παρατηρήσει τις αλλαγές στο περιβάλλον σας? Αυτό είναι εντυπωσιακό. Έχω δει αρκετές μεταμορφώσεις τελευταία. Βρήκατε τελικά το δρόμο σας ή χρειάζεστε βοήθεια? Κατάφερα να βρω το δρόμο μου, αλλά ήταν λίγο μπερδεμένο στην αρχή. Μπορώ να σχετιστώ. Τα νέα μέρη μπορεί να είναι συντριπτικά μέχρι να εξοικειωθείτε. Ναι, αλλά η εξερεύνηση μπορεί επίσης να είναι μέρος της διασκέδασης. Απολύτως. Κάθε γωνία που στρέφεται μπορεί να οδηγήσει σε νέες ανακαλύψεις. Λατρεύω την περιπέτεια της έβρεσης κρυμμένων πολύτιμων λίθων σε μια πόλη. Κι εγώ. Κάνει το ταξίδι πολύ πιο συναρπαστικό. Μάθημα 34. Περιπέτειες αγορών. Αρκετά διασκεδαστικό. Πού πήγες? Επισκέφτηκα μερικές τοπικές αγορές και βρήκα μερικά υπέροχα καταστήματα. Κάποιο καλό μαγαζί προτείνετε? Ναι. Βρήκα μια φανταστική μπουτίκ με μοναδικά ρούχα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Μου αρέσει να ανακαλύπτω τέτοιους κρυμμένους πολύτιμους λίθους. Κι εγώ. Είναι πάντα συναρπαστικό να βρίσκεις κάτι ξεχωριστό και διαφορετικό. Βρήκατε κάτι που δεν μπορούσατε να αντισταθείτε στην αγορά? Απολύτως. Δεν μπορούσα να παραλείψω ένα όμορφο χειροποίητο κασκόλ. Αυτό είναι υπέροχο. Τα κασκόλ μπορούν πραγματικά να δώσουν στυλ σε κάθε ντύσιμο. Μάθημα 35. Η ευγένεια έχει σημασία. Ορισμένες συμπεριφορές μπορεί να εκνευρίσουν άλλους. Είναι σημαντικό να είστε προσεκτικοί. Απολύτως. Ένα ευγενικό άτομο αποφεύγει να παίζει μουσική πολύ δυνατά σε δημόσιους χώρους. Ναι. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα της προσοχής των άλλων. Νομίζω ότι απλές πράξεις καλοσύνης μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Οριστικά. Δημιουργεί ένα πιο ευχάριστο περιβάλλον για όλους. Ναι, και δίνει θετικό τόνο στις κοινωνικές αλληλεπιδράσεις. Συμφωνώ. Το να είσαι ευγενικός μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερη επικοινωνία συνολικά. Ακριβώς. Ας κάνουμε ένα νόημα να ασκούμε ευγένεια στην καθημερινή μας ζωή. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι μικρές χειρονομίες μπορούν να έχουν μεγάλο αντίκτυπο.